από τη δουλειά που κάνω έχω δει το εξής. Αν κάποιος συνηθίσει στην ιδέα του μεγαπίξελ, μετά όλες οι κάμερες οι άλλες του φαίνονται κακές. Του φαίνεται ότι δεν δείχνουν καλά. Δεν είναι αλήθεια αυτό, γιατί υπάρχουν κάμερες 480 γραμμές, υπάρχουν κάμερες 550 γραμμές. Πολλές φορές οι 550 είναι πλασματικές, γιατί είναι ανάλογα πώς ο κατασκευαστής έχει φτιάξει το CCD και πώς διαβάζει το αποτέλεσμα με αποτέλεσμα. Μπορούμε να συγκρίνουμε δύο κάμερες 550 γραμμών και να μην είναι και οι δύο 550 γραμμές. Αν κάποιος έχει διαβάσει πώς κατασκευάζονται τα CCD, το καταλαβαίνει αυτό. Εδώ όμως η βασική διαφορά στις κάμερες αυτές είναι η δυνατότητα σε μεγαπίξελ που έχουμε. Δηλαδή, ένα παράδειγμα θα σας πω. Υπάρχει μια εταιρεία, δεν θα την αναφέρω εδώ, γιατί δεν θέλω, που λέει, διαφημίζει ότι για να δείτε ένα βενζινάδικο, ένα gas station με 4 κάμερες, μάλλον με 4 lane, με 4 διαδρόμους, χρειάζεστε 4 αναλογικές κάμερες. Και πάλι η εικόνα που θα πάρετε δεν θα είναι καλή. Εγώ με μία ψηφιακή, λέει η συγκεκριμένη εταιρεία, σας δίνω τη δυνατότητα να κάνετε κατόπτευση και στις 4 lane, και αν χρειαστείτε να δείτε τον αριθμό του αυτοκινήτου που κάθεται στο τελευταίο lane, το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε να ζουμάρετε πάνω σε αυτόν τον αριθμό. Αυτό λοιπόν μας έδειξε προηγουμένως και η Άννα. Άννα, can you give us the picture before with the... Εδώ είναι ένα παράδειγμα. This one, okay. Η καλύτερη κάμερα, η καλύτερη αναλογική κάμερα, μας δίνει ποιότητα D1. Το D1 είναι αυτό που λέμε το VGA. Δηλαδή μια κάμερα 550 γραμμές θα μας δώσει μια εικόνα κάτι σαν γι' αυτό. Φανταστείτε ότι η μεγαπίξελ κάμερα μας δίνει αυτό. Εδώ πια ο αριθμός, αν θα πάει κάποιος να τον μεγενθύνει, θα τον δει κανονικά. Αν μεγενθύνει αυτά τα γράμματα θα τα δει κανονικά. Δηλαδή, πολύ μεγάλο πλεονέκτημα των IP καμερών είναι αυτό. Και μόνο γι' αυτό, εγώ πιστεύω, αξίζει ο κόπος κάποιος να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο. Γιατί προσέξτε, ακόμα ο κόσμος έξω δεν έχει εκπαιδευτεί. Και βλέπει μια κάμερα και λέει βλέπω. Αν θα με ρωτήσετε εμένα, από τις 100 κάμερες που βλέπω θα σας πω ποιες βλέπουν. Γιατί υπάρχουν κάμερες που βλέπουν κάτι και δεν μπορούν να το ξεχωρίσουν, και υπάρχουν κάμερες που βλέπουν και το ξεχωρίζουν. Όλες οι εγκαταστάσεις που γίνονται τον τελευταίο καιρό και εδώ και τα προηγούμενα χρόνια γίνονται χωρίς να παίρνουμε υπόψη μας ότι σε μία περίπτωση που δημιουργηθεί κάτι, αν θα μπορέσουμε να πάρουμε την πληροφορία από το αυτοκίνητο, παραδείγματος χάρη, που έκανε κάποιο πρόβλημα ή κάτι άλλο. Αυτό λοιπόν είναι σημαντικό. Και εγώ πιστεύω ότι με τα επόμενα χρόνια που θα εκπαιδευτεί ο κόσμος, θα ζητήσει μεγαπίξελ κάμερες. Okay. Εδώ μας εξηγεί κάποιο παραδείγμα. Yeah, the same picture in megapixel and in D1. When you do the zooming to the same place, this is where the difference shows. Το παράδειγμα, τώρα όπως το βλέπουμε, έχουμε μια κάμερα στα 10,5 μέτρα απόσταση από το είδωλο, βασικά από αυτό εδώ το αυτοκίνητο, και με τη μεγαπίξελ μεγενθύνουμε και καταφέρνουμε και βλέπουμε τον αριθμό, ενώ με την άλλη που είναι full D1, προσέξτε 480 γραμμές στη V-Line, δεν βλέπουμε τίποτα. Είναι αυτό που είπαμε κύριε Πατακέ προηγουμένως που κάναμε αυτό είναι και πολύ σημαντικό κομμάτι της κάμερας IP, δηλαδή προσέξτε, αυτό είναι που θα πουλήσει πιστεύω στον κόσμο, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει από καλώδια, δεν ξέρει αν είναι εύκολη τοποθέτηση για μας ή δύσκολη, δεν ξέρει ότι μετά από λίγο καιρό μπορεί να ζητήσει παραπάνω κάμερες, άρα θα του πούμε εμείς πάρε ένα άλλο DVR, και γιατί να μην του πούμε να πάρει ένα άλλο DVR, να του πούμε διαφορετικά. Αυτό όμως που εδώ πέρα κάνει δουλειά είναι αυτό. I believe that is the main reason that we can use IP megapixel cameras in the future.